Θα συνομιλήσω ευθύς αμέσως με τον βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Μάρκο Μπόλαρη. Γεια σας, κύριε Μπόλαρη. Καλησπέρα σας, κύριε Μευρίδου, καλησπέρα στον καλεσμένο σας και στους τηλεθεατές σας. Αύριο έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική δίκη, η δίκη του Κρονίου, έτσι όπως τη λέμε εμείς οι δημοσιογράφοι. Γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά ότι εσείς και μια ομάδα πολύ σημαντικών ανθρώπων έχετε κάνει τον αγώνα σας για να μην καταδαφιστεί το Κρόνιο, το κινηματοθέατρο Κρόνιο. Αυτός ο αγώνας σας όμως φαίνεται πως παρεξηγήθηκε, πως δεν άρεσε ιδιαίτερα και σας απάντησε με μήνυση και αγωγή η Κωστοπούλιος Στέγη. Αύριο λοιπόν είναι αυτή η δίκη και μάλιστα από ό,τι βλέπω από το δελτίο τύπου που έχετε στείλει, σας ζητάνε και μια τεράστια αποζημίωση, κύριε βουλευτά. Να πω καταρχάς ότι υπάρχει μια προτεραιότητα και μια ιεράρχηση στην οποία και ως πολίτες και ως αιρετοί, όσοι έχονται δηλαδή εντολή από το λαό, είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε. Είμαστε υποχρεωμένοι όλοι μας να ιεραρχούμε τις αξίες και τα προτάγματα με τα οποία πρέπει να κινείται η κοινωνία. Όσοι λοιπόν έχουμε σταθεί στο θέμα της διατήρησης και της επισκευής και της αναπαλαίωσης και της ανάδειξης της ιστορικής αίθουσας του Κρονίου, η οποία είναι η αρχαιότερη αίθουσα κινηματογράφου όχι μόνο στην πόλη αλλά είναι σίγουρο σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, έχουμε ιεραρχήσει σαν προτεραιότητά μας για να παλέψουμε τα θέματα της ιστορικής συνέχειας, τα θέματα της αρχιτεκτονικής αξίας, τα θέματα του πολιτισμού, τα θέματα της ιστορικής μνήμης και της συνέχειας των αξιών αυτών στη σημερινή μας κοινωνία. Υπάρχουν και αντίθετες απόψεις. Τις ακούμε, τις σεβόμαστε, αλλά μας βρίσκουν αντίθετους. Άλλωστε σε δημοκρατία ζούμε. Έχουμε αυτό που πήγα να σας πω. Εκείνο λοιπόν το οποίο ήθελα να διορθώσω στον πρόλογο που κάνατε είναι ότι δεν μου έχει γίνει μήνυση. Μόνο αγωγή. Προσωπικά κατατέθηκε μια αγωγή. Μόνο αγωγή, νόμιζα και μήνυση. Μια αγωγή με την οποία αναζητά η Κωστοπούλιος Στέγη μια ογκώδη αποζημίωση, γιατί θεωρεί ότι έχει προσβληθεί η νομική προσωπικότητα του. Κύριε Βουλευτά, αυτό κύριε Βουλευτά είναι πιο παρεξηγήσιμο το ότι σας κάνουν μόνο αγωγή. Γιατί θα έλεγε κανείς ότι εκείνο που θέλω να σας πω είναι το εξής. Αποβλέπουν μόνο στο χρηματικό. Κοιτάνε μόνο αυτό το θέμα. Ναι. Ή κάνω λάθος? Ναι, μόνο χρηματικό, ναι. Όχι, γι' αυτό σας λέω, είναι πιο παρεξηγήσιμο το ότι έγινε μόνο αγωγή. Αυτό θέλω. Ας το κρίνει ο κόσμος. Εγώ υπέθεσα ότι για να γίνει αγωγή έγινε και μήνυση, γιατί δεν φαντάστηκα ότι στοχεύουν μόνο στο οικονομικό. Δηλαδή πώς το βλέπουν και έχουν προχωρήσει μόνο σε αγωγή. Ναι. Έχω ασκήσει κοινοβουλευτικό έλεγχο, όχι μία φορά, επανειλημμένα, για το θέμα της κήρυξης της αίθουσας του κινηματογράφου, του κινηματοθεάτρου Κρόνιων, αίθουσα η οποία χτίστηκε το 1931 και για 80 περίπου χρόνια συνεχώς λειτουργεί με αυτήν την ιδιότητα. Έχουμε ασκήσει κοινοβουλευτικό έλεγχο ζητώντας από το Υπουργείο την κήρυξη της αίθουσας ως διατηρητέας στο σύνολό της και κήρυξη ως διατηρητέας και της χρήσης της. Ασκήσατε αυτό το κοινοβουλευτικό έλεγχο με άλλους 15 βουλευτές, όχι μόνο σας? Σε μία φάση με 15 και σε άλλες φάσεις έγινε άσκησαν αγωγή και στους άλλους 15? Όχι. Ο στόχος ήσασταν μόνο εσείς? Εγώ νομίζω ότι οι τηλεθεατές σας καταλαβαίνουν. Εκείνο που θέλω να πω, το οποίο θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο, είναι το εξής. Έχει κατατεθεί μία ερώτηση, όχι μία, επανειλημμένα έχουν κατατεθεί ερωτήσεις. Εάν ο κάθε ένας από τους διαφωνούντας με το περιεχόμενο του κοινοβουλευτικού ελέγχου, το οποίο περιεχόμενο του κοινοβουλευτικού ελέγχου, όπως καταλαβαίνετε, αφορά τη λειτουργία της κυβέρνησης. Ο βουλευτής όταν παρεμβαίνει δεν ρωτάει τι κάνει ο Α, ο Χ, ο Ψ, ο Δ ιδιώτης, είτε είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, είτε είναι προσωπικότητα φυσική.
η άσκηση του κοινοβουλευτικού ελέγχου ασκείται πάντοτε σε σχέση με τις ενέργειες της κυβέρνησης. Εάν λοιπόν ο κάθε ένας πιστεύει ότι μπορεί να φημώσει τη δημοκρατία, να φημώσει δηλαδή την άσκηση κοινοβουλευτικού ελέγχου από την αντιπολίτευση προς την κυβέρνηση καταθέτοντας αγωγές, όπως καταλαβαίνετε έχει λάθος αντίληψη για τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το κοινοβουλευτικό μας σύστημα. Κύριε Μπολαρή, είναι άκομψο να ρωτήσω για τι χρήματα μιλάμε? Ναι, τώρα τι να σας πω, κάθομαι και να λέω πόσα χρήματα ζητούμε. Εγώ θέλω να το πούνε. Ναι, να το πούμε. Τι χρήματα, πόσα χρήματα σας ζητάνε? 250.000 ευρώ. 250.000 ευρώ. Μάλιστα. Μήπως θα είναι να κάνετε εσείς το χρόνιο, δηλαδή? Εγώ εκείνο το οποίο σας επισημαίνω είναι τα εξής. Ότι με την ευκαιρία της αυριανής δίκης γίνονται δύο ζητήματα. Το πρώτο είναι το πώς αντιλαμβάνεται κανείς τη λειτουργία άσκησης του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Φανταστείτε δηλαδή αύριο, επειδή έχουμε καταθέσει ερώτηση για τον τρόπο με τον οποίο γίνονται οι τιμές, οι αυξομοιώσεις στις τιμές των πετρελαίων, να βγουν οι πετρελαϊκές εταιρείες και να κάνουν αγωγές στους 30 βουλευτές που καταθέτουμε ερωτήσεις και ελέγχουμε την κυβέρνηση για τον τρόπο με τον οποίο αφήνει να λειτουργούν οι πετρελαϊκές εταιρείες. Μάλιστα. Λοιπόν, φανταστείτε, επειδή ασκήσαμε έλεγχο για τον τρόπο με τον οποίο χειρίστηκε η κυβέρνηση την υπόθεση του πατοπεδίου, να μας κάνουν αγωγές οι εργολαβικές εταιρείες οι οποίες φάγανε τα κίνητα του δημοσίου ή το Ολυμπιακό ακίνητο. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή η λογική είναι λογική η οποία ακυρώνει τη δημοκρατία. Διότι το να ασκήσουμε κοινοβουλευτικό έλεγχο είναι θεμελιώδης υποχρέωση του βουλευτή, όχι δικαίωμα, υποχρέωσή του είναι υποχρέωση του βουλευτή να ασκεί κοινοβουλευτικό έλεγχο, ιδιαίτερα όταν υπάρχουν μείζωνα ζητήματα τα οποία αφορούν την οικονομική, την πολιτική, την κοινωνική, την ιστορική διαδρομή αυτού του τόπου. Και το δεύτερο ζήτημα το οποίο μπαίνει είναι βεβαίως αυτό στο οποίο έχουν απαντήσει όλες οι μονάδες, και οι άνθρωποι του θεάτρου και οι άνθρωποι του κινηματογράφου και οι άνθρωποι της αρχιτεκτονικής έχουν απαντήσει για την αισθητική αξία, για την ιστορική αξία, για την καλλιτεχνική αξία, για την πολιτισμική αξία της συγκεκριμένης αίθουσας. Έχουν τοποθετηθεί όλοι οι Υπουργοί Πολιτισμού της τελευταίας 15 ετίας, οι οποίοι έχουν συνυπογράψει ερώτηση στη Βουλή, δηλαδή ο κύριος Στατούλης, ο Βαγγέλης ο Βενιζέλος, ο Θόδωρος ο Πάγκαλος, ο Σταύρος ο Μπένος. Ναι, είναι γνωστά αυτά και θα τα πούμε και σε μια εκπομπή γιατί δεν έχω πολύ χρόνο. Κύριε Βουλευτά, να κάνω μια ερώτηση θέλω. Στην αγωγή σας λένε ότι επειδή, ο λόγος δηλαδή που προχώρησε και στο Πουλίο Στέγη σε αυτή την αγωγή, γιατί ασκήσατε κοινοβουλευτικό έλεγχο, αυτή είναι η αιτία, αυτός είναι ο λόγος που προσπάθησε να κινηθεί εναντίον σας η Κωστοπουλίου Στέγης? Η αγωγή στηρίζεται στο κείμενο της ερώτησης, την οποία έχει υπογράψει, έχουν υπογράψει όλοι οι βουλευτές οι οποίοι ανήκουν στον κοινοβουλευτικό τομέα εργασίας της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΠΑΣΟΚ, που είναι αρμόδιοι για θέματα παιδείας και πολιτισμού. Λέω, μήπως είπατε κάτι και παρεξηγήθηκε και πάνω εκεί στηρίχθηκαν και μετά είχαν και αυτόν τον έλεγχο που ζητήσατε? Υπάρχει ένα κείμενο το οποίο απευθύνεται στη Βουλή. Ο έλεγχος αφορά έλεγχο κοινοβουλευτικής, από πλευράς κοινοβουλευτικής πλευράς των διαδικασιών της κυβέρνησης. Επομένως, όταν ασκείται μια αγωγή βασισμένη στο κείμενο της ερώτησης, όπως σας είπα, αμφισβητείται ευθέως το δικαίωμα των βουλευτών να ελέγξουν την κυβέρνηση για σοβαρά ζητήματα τα οποία αφορούν τους πολίτες. Κύριε Βουλευτά, να σας ευχαριστήσω. Θα τα πούμε και αύριο για αυτό το θέμα.